χαρά και τον ενθουσιασμό των παγκοσμίων αγώνων. Είμαι μέσα για τη δυνατότητα που μας δίνεται να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Είμαι μέσα να φέρω τη φλόγα της ελπίδας, να μας φέρει τη δύναμη και την αγάπη η οποία μας ενώνει. Εσείς είστε μέσα? Ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα μας μιλήσει εκπρόσωπος της αποστολής των αστυνομικών, η κυρία Κάθη Σάλτ. Mrs. Kathy Salt will speak on behalf of the police enforcement. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Kathy Schultz. I'm from Milwaukee, Wisconsin, USA. I have been a police officer for 30 years and I've been involved with Special Olympics for 25. Καλημέρα σε όλους σας. Λέγομαι Κάθη Σάλτ. Είμαι από το Μισελκίτ των Ηνωμένων Πολιτειών και είμαι αστυνομικός τα τελευταία 30 χρόνια και ασχολούμαι με τους Special Olympics τα τελευταία 25 χρόνια. It is my honor and privilege to be a member of the Law Enforcement Torch Run final leg for the 2011 Special Olympic World Summer Games in Athens, Greece. Special Olympic has changed my life, like it has in so many other law enforcement officers' life. Είναι τιμή μου να είμαι μέλος της λαμπαδρομίας των Special Olympics παγκόσμιων αγώνων στην Αθήνα του 2011. Τα Special Olympics μου άλλαξαν τη ζωή, όπως έχουν κάνει και σε πάρα πολύ άλλο κόσμο. I love Special Olympics and will do anything I can to help Special Olympics. I'm on every committee in my area for Special Olympics. I have also given personal safety training to the athletes. Τα αγαπώ πάρα πολύ τα Special Olympics και θα έκανα τα πάντα για να βοηθήσω. Είμαι στην Οργανωτική Επιτροπή στην περιοχή μου και έχω δώσει το καλύτερο με αυτό και στην προπόνηση των αθλητών. The most important thing I like to do is give out the awards to the athletes because I love to see the smile on their face and how proud they are and excited at what they have accomplished. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο είναι να δίνω το βήμα στους αθλητές να κάνουν το καλύτερο που μπορούν, καθώς λατρεύω να βλέπω το χαμόγελό τους, το πρόσωπό τους και πόσο περήφανοι νιώθουν και πόσο ενθουσιασμένοι με αυτά που έχουν καταφέρει. I have met so many athletes, their parents, and have become friends with them. One of the athletes, Zachariah Tietz, who I've known for about 5 years, gave me a little toy police officer. And I carry it with me every day when I go to work. And when I do Special Olympics events. Οι οποίοι έχουν γίνει φίλους με μένα. Ένας από αυτούς τους αθλητές είναι ο Ζάκαρι Τάιτς, τον οποίο το γνωρίζω 5 χρόνια και ο οποίος μου έδωσε ένα παιχνίδι ενός αστυνομικού, το οποίο το κουβαλάω πάντα μαζί μου, κάθε μέρα στη δουλειά και σε όλα τα event των Special Olympics. Every time I see him, he asks me if I have little Zachary, and I have to show him that I have him in my pocket. Κάθε φορά που με βλέπει, με ρωτάει εάν το έχω μαζί μου αυτό το παιχνιδάκι που μου είχε δώσει και κάθε φορά το δείχνω ότι το κρατάω πάντα στη τσέπη μου. He wanted to come to Greece, but he couldn't. So I said I would take little Zachary with me, and he would be with me when I go through every city and every mile I run. Ήθελε να έρθει μαζί μας στην Ελλάδα, αλλά δεν μπορούσε. Οπότε είπα στο Ζάκαρη ότι θα κουβαλούσα μαζί μου το μικρό παιχνίδι και θα το κρατούσα σε κάθε πόλη και σε κάθε χιλιόμετρο που θα...
We would like to thank you one more for being here with us. It's an honor to have you here to spread the message of the flame of hope to our city and in our island. And we hope that you will have a great time and that you are going to do the best that you can. Thank you. Ανάμεσα μας βρίσκονται και δύο δημότες μας. Πρόκειται για τους αθλητές, τον κύριο Καπελάκη, χρυσό Ολυμπιονίκη στην κίνηση, και τον κύριο Τσουφάκη, δεύτερο παγκόσμιο νικητή στο χειροκίνητο ποδήλατο. Ο δήμαρχός μας, ο κ. Δαμουλάκης, θα απονείμει τιμητική πλακέτα στα δύο αυτά παιδιά. Παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο να απονείμει τις πλακέτες. We have two athletes with gold medals in swimming and cycling, and we will give them Paralympic Games of swimming and cycling. They will go on honor from the mayor. Συγχαρητήρια και σε ανώτερα, αλλά τι ανώτερα, πού να φτάσουμε, στον ουρανό δεν γίνεται. Congratulations and wish you the best, but we think that it can be better than that. Στα μέλη της αποστολής, ο δήμαρχος μας, ο κύριος Βογγουλάκης, θα προσφέρει ένα συμβολικό δώρο για να θυμώνται το πέρασμά τους από το Δήμο μας. Now the exchange of gifts will take place. Please, the athletes come forward. Congratulations again. Thank you. The law enforcement tour friend and all of us athletes. This is a gift. Εκ μέρους των απαριδρών και της ομάδας προσφέρουμε αυτό το μετάλλιο για να μας θυμώσετε με αγάπη. Ενθύμιο από το Μαλεβίζη. Συγχαρητήρια και πάλι για το κουράγιο και την θέση και για τη δύναμη που έχει. One more gift to remember Malevizi and to give you courage and strength to go on. This is for my department. And was a challenge point. Αυτό εδώ είναι το αστυνομικό τμήμα, ένα νόμισμα για να μας θυμάστε με πολύ αγάπη. Για τα υπόλοιπα μέλη της αποστολής θα προσφέρει ο κύριος Δήμαρχος ένα μικρό αναμνηστικό από το Μαλεβίζη. Θα ακολουθήσει καλλιτεχνικό πρόγραμμα με παραδοσιακούς χορούς από το συγκρότημα του κυρίου Μαρή.